Σου αρέσουν τα σόβρακα, η ρομποτική και η οικονομική θεωρία? Τέλεια! Έχω βιντεάρα για σένα σήμερα. Welcome to Bikini Bottom. Τι παίζει με το Bob Σφουγγαράκη! Το αρχικό Bob Σφουγγαράκης βγήκε το 2003 και έγινε τόσο αγαπητό από όλους τους παίχτες αλλά και από speedrunners, οι οποίοι ακόμα και 15 χρόνια μετά έψαχναν το σωστό σημείο για να δαχτυλώσουν τα DVD τους, έτσι ώστε να γλιτώσουν 33 δευτερόλεπτα από κάθε run. Οπότε, αφού δεν υπάρχουν καινούργιες ιδέες στη βιομηχανία και όλοι κυκλοφορούν remasters, αυτό είναι το Bob Σφουγγαράκης Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Η ενυδάτωση του συγκεκριμένου τίτλου περιέχει καινούργια γραφικά, καλύτερους ήχους, soundtrack και μερικά πράγματα τα οποία στο αρχικό παιχνίδι δεν είχαν γίνει release. Το όλο παιχνίδι έχει σουρεαλιστική κωμωδία και χονδροειδές χιούμορ, σύμφωνα με τη Wikipedia page του Bob Σφουγγαράκη, το οποίο είναι ακριβώς όπως είναι οποιαδήποτε ταινία Bob Σφουγγαράκη. Το σενάριο και τα αστεία τα οποία θα δούμε στο συγκεκριμένο παιχνίδι έχουν γραφτεί το 2003 όταν υπήρχε ρε φίλε έμπνευση. Yeah! I proclaim that tomorrow is going to be the best day ever. Το SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom είναι ένα action puzzle platformer, στο οποίο ακολουθούμε τα βήματα του γνωστού κριτικού ψήστη Bob Σφουγγαράκη. Ο τρίτος καλύτερος Bob μετά από τον Bob Bros και τον Bob το Μάστορα, τον παλιό Bob το Μάστορα, γιατί το καινούργιο είναι για τον ξυπνάει που λες ο Bob και μιλάει με το Γκάρι, το σαλιγκάρι του, το οποίο από μόνο του αποδεικνύει ότι η ελληνική γλώσσα είναι η καλύτερη γλώσσα στον κόσμο και η Ελλάδα είναι το λίκνο του πολιτισμού. 50 δωρεάν MB του Gryffindor. Και βγαίνει για να μαζέψει τα ασημάζευτα. Εκεί θα συναντήσει τους περισσότερους χαρακτήρες που έχετε γνωρίσει από τη σειρά και θα προσπαθήσει να μαζέψει χρυσές σπάτουλες, οι οποίες θα του δώσουν τη δυνατότητα να μπει σε καινούργιες περιοχές. Your challenge is to find the golden spatula! You're holding it. You did it! Ανάμεσα στους κλασικούς χαρακτήρες που θα συναντήσεις είναι ο κύριος Καβούρης, ο οποίος είναι ο πιο άπλιστος άνθρωπος κάθετος Καβούρη στο σύμπαν. Είναι τόσο άπλιστος που κόλλησε απλιστή ακόμα και το patch 1.03. Σκέψου, πουλάγε 10 σπάτουλες στα 40.000 shiny things και έρχεται το patch 1.03 και σου λέει όχι φίλε, 105.000 shiny things ακατέβατα. Βουτουφού, bro. The only good robot is the one that's given me them shiny objects. Αφού casual σπάσουμε όλα τα έπιπλα του κύριου Καλαμάρη, μπορούμε να μιλήσουμε και με τον ίδιο τον Blackton, ο οποίος μας λέει ότι όλο αυτό ήταν ένα επικοινωνιακό λάθος και η ομάδα marketing θα έπρεπε να το είχε διαχειριστεί καλύτερα, αφού μας παρακαλέσει να μην βάλουμε ένα αστεράκι στο app του. They just showed up out of nowhere and started calling me rude names and throwing things. Ξέρεις όμως τι ξεχωρίζει τον απλό ταμεία, τον μπλέμπα, από τον πανίσχυρο τσάντ ταμεία που ξέρει τον κωδικό του αβοκαντό? Το ότι κατά πάσα πιθανότητα παίζει Mad Pixels, το παιχνίδι για Android και iPhone, το οποίο επίσης παίζει και Plankton. Αν μου βγάλουν τον μπαν από το wiki του Bob Σφουγγαράκη και με αφήσουν να ξαναλλάξω το άρθρο. Το Mad Pixels είναι ένα monogram παιχνίδι, το οποίο όμως έχει ένα twist. Πέρα από τα χιλιάδες puzzle τα οποία μπορείς να λύσεις, τα πανέμορφα γραφικά και τη μουσική που δεν έχω ακούσει ποτέ επειδή έχω κλειστό τον ήχο στο κινητό μου από το 1996. Και το γεγονός ότι τα πάντα όλα είναι στα ελληνικά. Έχει ομάδες έτσι ώστε να αποδείξει όλους μας ότι έχει φίλους. Και μπορείς να πάρεις αυτούς τους φίλους και να το παίξεις actually πιο έξυπνο σε άλλες ομάδες ή και μόνος σου. Καλό το ονογράμμα όταν παίζεις μόνος σου, αλλά θες να αποδείξεις στους άλλους πως είσαι έξυπνος με επιστημονικά στοιχεία. Οπότε κατέβασε το Mad Pixels τώρα, είτε στο Android είτε στο iPhone, ειδικά στο iPhone, για να μας αποδείξεις ότι ξέρεις αριθμούς και τη σημασία τους. Γιατί αν σε κρίνουμε από το πόσο πληρώνεις για ένα κινητό, πρέπει να είσαι μεγάλος Mad Pixels. Επίσης μπορούμε να μιλήσουμε με τον Patrick και τη Sandy, δύο χαρακτήρες που επίσης είναι playable, αφού μπορείς να αλλάξεις μεταξύ τους σε συγκεκριμένα σημεία της πίστας όπου είναι και καλά φτιαγμένα σαν στάση λεωφορείου, όπου κάθε χαρακτήρας έχει δικές του δυνάμεις έτσι ώστε να μπορείς να λύσεις άλλους γρίφους και να μαζέψεις περισσότερα από τα collectables τα οποία χρειάζεται. Ο Patrick, ας πούμε, μπορεί να παίρνει αντικείμενα και να τα πετάει μακριά, είτε για να ανοίξει καινούργιες περιοχές της πίστας είτε σε εχθρούς, όπως επίσης να πετάξει παγάκια, τα οποία το επιτρέπουν να κάνει λίγο τον νησού πάνω από τη θάλασσα, η οποία είναι κάτω από τη θάλασσα, γιατί να θυμηθούμε όλοι ότι το Bikini Bottom βρίσκεται κάτω από τον Ειρηνικό ωκεανό. Η Sally από την άλλη πάλι μπορεί να χρησιμοποιήσει το λάσο της για να κάνει τον Tarzan πάνω από την πίστα, όπως και μια κίνηση ελικοπτεράκι που της δίνει τη δυνατότητα να κάνει glide σαν τον Batman. Ανάμεσα στα πράγματα τα οποία θα μαζέψεις είναι περισσότερα σόβρακα για τον Bob έτσι ώστε να καταφέρει να έχει περισσότερα hit points, γιατί όλοι ξέρουμε ότι ένα σόβρακο ίσον ένα hit point. Κάλτσες για τον Patrick, ο οποίος όμως τις δέχεται κάθε 2 ζευγάρια, το οποίο σημαίνει πρέπει να μαζέψεις 10 κάλτσες. Το οποίο πάει και έρχεται σε περίπτωση που ήταν ο κύριος Καλαμάρης που έχει τα 8 πόδια. Εν τω μεταξύ, το καλαμάρι και το χταπόδι δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν ξέρω, δεν τρώω ψάρια. Ειλικρινά ρωτάω, το Google search μου δεν είναι αρκετά δυνατό ώστε να απαντήσει αυτή την ερώτηση. Please send help. Here's your golden back scratcher. Spatula. I don't speak Italian. Λοιπόν, ήμουνα σαλόνι, έπαιζα ένα άλλο παιχνίδι στο PlayStation, το οποίο είναι από το PlayStation και μου είχε καταστρέψει την ψυχολογία, γιατί τις τελευταίες 6 ώρες γινόντουσαν μόνο σοβαρά πράγματα, τα οποία απλά ας πούμε ότι μόνο σοβαρά δεν ήταν. Και λέω για το καλό της ψυχολογίας μου, ας παίξω κάτι το οποίο να είναι κομπλέ. Να είναι casual, να είναι εύκολο, να έχει χρώματα.
Δεν ήξερα όμως τι με περίμενε. Ο Μπομπ, πέρα από τη δύναμη του να έχει ένα πάρα πολύ σκληρό κεφάλι και ένα ακόμα πιο σκληρό πισινό, παίρνει διάφορες κινήσεις, όπως π.χ. να κάνει bowling μία φούσκα ή να χρησιμοποιεί το BFG 9000, το οποίο επίσης είναι φτιαγμένο από φούσκα, και άλλες κινήσεις οι οποίες η μία είναι πιο unplayable από την άλλη. Θα αντιμετωπίσει πάρα πολλούς κινδύνους με προσωπικό αποκορύφωμα όταν φτάσαμε στο Sense Fortress. Εννοώ το όνειρο του Μπομπ. Όπου εκεί υπάρχει κάτι σαν κεντρικό hub όπου μπορείς να γλιστρήσεις σε αυτό με τη γλώσσα σου και να βγεις σε διάφορα σημεία έτσι ώστε να κάνεις όλα τα quest τα οποία βρίσκονται εκεί πέρα και να αντιμετωπίσεις τις πιο διαβολικές παγίδες ever. By the way, για τους φαν των Dark Souls, όχι, το Bob Σουγκαράκης δεν αντέγραψε το Dark Souls. Το Dark Souls αντέγραψε το Bob Σουγκαράκη, γιατί ο Bob το έκανε αυτό το 2003, φίλε. Το Dark Souls το 2011. Και πριν πεις για το Demon Souls 2009. Οπότε όσοι μας έχετε πρίξει ότι έχετε τερματίσει κάποιο Dark Souls, συγχαρητήρια, έχετε τερματίσει ένα πιο σκοτεινό Bob Σουγκαράκης Battle for Bikini Bottom. Χα. Πραγματικά όταν έφτασα στο όνειρο του Bob και συγκεκριμένα όταν ήταν η πίστα με τον καλαμάρι, νόμιζα ότι έπαιζα για κανένα 2 ώρο. Τελικά το footage που είχα τραβήξει ήταν γύρω στα 10 λεπτά. Σίγουρα το τελευταίο 40% του παιχνιδιού είναι δύσκολο, αλλά το συγκεκριμένο δεν ξέρω γιατί ήταν τόσο αγχωτικό. Εγώ ήθελα να παίξω κάτι casual, κάτι χαλαρό, κάτι ήρεμο. Και κατέληξα να βλέπω στον ύπνο μου υπτάμενα τηγάνια τα οποία υποχωρούν κάτω από τις όλες μου. Πέσα, έχω φάει πολύ ξύλο στη ζωή μου σε διάφορα παιχνίδια, αλλά ποτέ από παιχνίδι Bob Σουγκαράκη. Ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία. Το αγαπημένο μου πράγμα όμως ήταν προφανώς τα boss fight. Ακόμα και τα mini bosses, όταν δεν είχα συναντήσει boss, οπότε δεν ήξερα ακριβώς τι έκανα, να πω την αλήθεια, μου φάνηκαν αρκετά ενδιαφέροντα. Μην σας πω ότι μου φάνηκαν ακόμα πιο ενδιαφέροντα από τα actual bosses. Ναι, μεν τα actual bosses είναι τεράστιοι ρομποτικοί καταστροφείς, οι οποίοι ο καθένας είναι ένας χαρακτήρας από το SpongeBob, το οποίο σημαίνει ότι θα αντιμετωπίσεις τη Robo Sandy και το Robo Patrick και προφανώς το Robo Bob, κάπου εκεί στο τέλος, ο οποίος όντως είναι ένα τεστ των δεξιοτήτων σου ότι έχεις κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και όταν επιτέλους μαζέψεις αρκετές σπάτουλες ώστε να μπεις στο φιλικό κουβά του πλανκτών, γίνεται το πιο μπομπσφουγγαριστικό πράγμα όλων των εποχών. I forgot to set the switch to obey Plankton. Ugh. But now that Daddy's home, I can fix that. Ρε φίλε, κάθε φορά που βλέπω αυτό το footage το οποίο είναι ο πλανκτόν και βάζει εκεί πέρα το αυτοκόλλητο play obey αντί να γυρίσει το μοχλό, είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά plot twist! Υπάρχει ένας ρόμπο πλανκτόν ο οποίος ελέγχει όλα αυτά τα ρομπότ. Και η τελική μάχη είναι μια μάχη εγκεφάλων, μιας και βρίσκεσαι μέσα στο κεφάλι του Bob, όπου βρίσκει τον πλανκτόν, και εσύ, σαν actual Bob, προσπαθείς να νικήσεις τον πλανκτόν. All my plans ruined. That does it. I'm becoming a lawyer. Και όλα αυτά, ρε φίλε, από ένα μικρό άρρωστο πλανκτόν. Α, δεν ήξερες ότι ο πλανκτόν είναι άρρωστος. Θα παρατηρήσω ότι το μάτι του πλανκτόν είναι κίτρινο αντίθετα από οποιονδήποτε άλλο χαρακτήρα. Αυτό παραπέμπει σε ύκτερο, το οποίο σημαίνει υψηλά επίπεδα χολερυθρίνης. Και κρίνοντας από τα εσωτερικά όργανα τα οποία μπορεί να έχει ένα πλανκτόν, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορεί να έχει πέτρες στα νεφρά, δεν μπορεί να έχει πρόβλημα στο σηκώτη και δεν μπορεί να έχει όγκους. Η μόνη λογική εξήγηση είναι η πατήτιδα. Οπότε μη μοιράζετε τις βελόνες σας. Γιατί κάπως έτσι εξαφανίστηκαν όλοι οι δίσκοι βινιλίου στην ιστορία. Και όλα αυτά εντωμεταξύ, έστω και αν δεν στο λέει το παιχνίδι, είναι για να γίνει εκατομμυριούχος ο Bob. Η μέση σπάτουλα ζυγίζει γύρω στα 200 γραμμάρια και έχει μήκος στα 35 εκατοστά. Αν θεωρήσουμε ότι ο Bob Σουγκαράκης έχει 10 εκατοστά ύψος, το οποίο φαίνεται ξεκάθαρα στην ταινία Bob Σουγκαράκης όπου παίζει και ο David Hasselhoff, το οποίο έχει ύψος ένα 93, ρε φίλε. Και είναι και 69 ετών. Nice. Μπορούμε να δούμε ξεκάθαρα ότι αυτή η σπάτουλα είναι γύρω στα 9 εκατοστά ύψος, το οποίο το κάνει το 1 τέταρτο. Το οποίο μας βγάζει σαν αποτέλεσμα ότι η συγκεκριμένη σπάτουλα ζυγίζει γύρω στα 50 γραμμάρια σε περίπτωση που ήταν από ανοξίδωτο ατσάλι. Μιας και όπως ξέρουμε ότι αποτελείται από χρυσό, ο χρυσός είναι 5 φορές το βάρος του ανοξίδωτου ατσαλιού. Με αποτέλεσμα να ξέρουμε ότι κάθε σπάτουλα ζυγίζει 250 γραμμάρια. Κοιτάζοντας τη σημερινή τιμή του χρυσού και έχοντας υπόψη ότι δεν ξέρουμε τα πόσα καράτια είναι η συγκεκριμένη σπάτουλα, βγάζουμε ένα εύρος τιμών το οποίο κάθε τέτοια σπάτουλα τιμάται από 12 έως 3.000 ευρώ. Αυτό έχει σαν τελικό αποτέλεσμα ότι μόλις τελειώσει ο Bob Σουγκαράκης στο συγκεκριμένο παιχνίδι έχοντας μαζέψει όλες τις σπάτουλες, πρόκειται να έχει πάνω από 300.000 ευρώ, σε περίπτωση που μιλάμε για σπάτουλες που είναι 6 καρατιών, έως 1.203.250 ευρώ, σε περίπτωση που μιλάμε για pure 24 καράτια, το οποίο όμως δεν τελειώνει εκεί. Γιατί βλέπεις, ο χρυσός αποτελεί αποθήκη αξίας, αυτό που λένε οι φίλοι μας οι Άγγλοι, store of value. Αυτό σημαίνει ότι αντίστοιχα από τα νομίσματα τα οποία κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή, αυτό που λέμε fiat currency, οι τιμές μετάλλων όπως ο χρυσός δεν επηρεάζονται, μέσα σε παρένθεση αρνητικά, από τον πληθωρισμό, την υποτίμηση και άλλα κακά πράγματα τα οποία μπορούν να θεωρηθούν έμεσος φόρος, γιατί έστω και αν δεν πληρώνονται ακριβώς στην κυβέρνηση, αφήνουν το μέσο πορτοφόλιο του επενδυτή στα μείον έχοντας λιγότερη αγοραστική δύναμη και κατ' επέκταση αξία. Σε μια μετάβλητη αγορά όπως είναι η αγορά που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Bikini Bottom, έχοντας μια εξέγερση ρομπότ, και ο έξυπνος επενδυτής, όπως είναι ο Bob Σουγκαράκης, επενδύει σε shiny things και σε χρυσό. Bob Σουγκαράκης. Έλεγε τα πανέμορφα γραφικά, τον ήχο, τους χαρακτήρες που πολύ αγαπάμε, τους τρελούς διαλόγους τους, το σχετικά πεπαλαιωμένο level design, το οποίο όμως ανταμείβει την εξερεύνηση, και μείνε για τη μακροοικονομική θεωρία στο Bikini Bottom. Πέρασα καταπληκτικά. Οπότε αυτά από μένα. Καλή συνέχεια.